μάτς εκεί πέρα με τον Κανονίδη. Μάντεν μόνος του φεύγει μπάλα τα χέρια, αλλά είναι εκεί ο Ματαλιωτάκης που παίρνει την μπάλα. Του έκλεψε την μπάλα, αλλά η μπάλα πήγε σαν πάσα στο Ματαλιωτάκη. Μπροστά με 8 η ομάδα της Δόξας. Δύσκολα για τη Μύκονο. 66-74. Υπάρχει χρόνος ακόμη. Ευστρατείου θα το πάρει ο Σκουλίδας για 3. Ναι! 69-74. Είναι η πνοή ο Σκουλίδας που φτάνει τους 14 πόντους. Μάντεν στην επαναφορά. 69-74. 1 και 50 πριν τη λήξη. Σμιθ τώρα με την μπάλα. Μαρκάρει ο Μπλάκμον. Σμιθ με την μπάλα. Σαχπαζίδης αλλάζει με τον Γκάτζο. Γκάτζο με αντίπαλο το Σίλας. Σίλας μένει πάνω στον Γκάτζο. Προς το ένα τώρα κλέβει ο Σίλας. Πολύ καλός αμυντικός. Ευστρατείου τώρα με την μπάλα. Πολύ καλή άμυνα του Σίλας. Αμαρκάριστος ο Μπλάκμον για 3. Σίδερο. Παλεύει ο Ευστρατείου, αλλά ο Σμιθ έχει ξεχαστεί στην επίθεση ο Μάντεν. Μόνος του εκεί. Ο οποίος Μάντεν ζητάει και το φάουλ. 69-76. Είχε μείνει στην επίθεση της Μυκόνου, ήταν μόνος του εκεί. 69-76, 1 και 21 πριν τη λήξη. Αστόχησε εκεί ο Μπλάκμον σε 3 πόντων. Άσχημα τα ποσοστά. 4 ο Σίλας έλεξε την μπάλα και έβγαλε μια φάση πολύ σωστή στο τρίποντο. Δεν μπήκε όμως για τη Μύκονο. Είχε ξεχαστεί ο Μάντεν στον ευνοιασμό και έβαλε ένα εύκολο καλάθι. Πολύ άσχημο το ποσοστό για τη Μύκονο σε αυτό το παιχνίδι. Μπλάκμον στους 16 πόντους είναι πρωτοσκόρερ, αλλά δεν τα έχει πάει καλά από τη γραμμή των 6 και 75. Ο Μελισσαράτος έχει κάνει καλή δουλειά με 12 πόντους και 3 φάουλ. Ο Σκουλίδας έχει 14. Αυτή είναι και μοναδική παίκτες της Μυκόνου που έχουν ψηφίο αριθμό. Απ' την άλλη, ο Ματαλιωτάκης, σε περίπτωση που κερδίσει η Λευκάδα, θα είναι ο MVP του αγώνα με 23 πόντους. Παίζει και με 3 φάουλ από την τρίτη περίοδο. Ο Μάντεν έχει 14 που αυτός παίζει με 3 φάουλ από τη δεύτερη περίοδο. Έπρεπε να το διαβάσουν αυτό οι παίχτες της Μυκόνου. Η μπάλα μπροστά για τη Μύκονο, υπάρχει πολύς χρόνος. Μένει να δούμε την αντίδραση. Η μπάλα από την πλάγια γραμμή με τον Κωνσταντίνο Ευστρατείου. Σιγή στο γήπεδο. Ευστρατείου. Και 5 δευτερόλεπτα. 5 δευτερόλεπτα εκεί. Λάθος, πολύ εύκολο λάθος από την ομάδα της Μυκόνου. Δυσκολεύει ακόμα περισσότερο τα πράγματα σε αυτή την περίοδο του παιχνιδιού. Επαναφορά τώρα Σμιθ στα σίγουρα χέρια του Μάντεν. Μάντεν εκεί με αντίπαλο τον Μπλάκμον. Μάντεν στο Σαχπαζίδη. Μάντεν δεν θα πάρει το τρίποντο ο Σμιθ. Ματαλιωτάκης παραλίγο να χάσει την μπάλα εκεί με αντίπαλο τον Κανονίδη. Κλέβουν όμως οι παίκτες Μυκόνου. Σίλα στον Ευστρατείου. Ευστρατείου εκεί στη γωνία για το Σκουλίδα. Θα πάει μέσα και θα πάρει το φάουλ για 2 βολές. 56 δευτερόλεπτα για να λήξει το παιχνίδι. Τέταρτο φάουλ του Ματαλιωτάκη. Τέταρτο φάουλ του Ματαλιωτάκη, ο οποίος είναι στους 23 πόντους. Υπενθυμίζω. Φωνάζει ο Κοουζιάκος εκεί να δώσει οδηγίες στους παίκτες του. Ο Σκουλίδας στην γραμμή των βολών για 2 βολές. Έχει 14 πόντους σήμερα. Αστοχή στην πρώτη όμως. Σκουλίδας έχει μία assist, 4 rebound και ένα λάθος. 4 στις 5 βολές. Ήταν η πρώτη άστοχη αυτή. 2 στα 2 δίποντα και 2 στα 4 τρίποντα. Είναι ο μοναδικός που στέκεται καλά. Ευστοχή στη δεύτερη. Και φτάνει τους 15 πόντους. 70-76. Μειώνει η ομάδα της Μυκόνου. Παιχνίδι 3 κατοχών. Μάντεν στην επαναφορά. Πιέζουν τώρα οι παίκτες της Μυκόνου. Μάντεν αλλάζει εκεί πέρα στον νεοεισελθόν τον Μαυροϊδάκο. Κλέβουν οι παίκτες της Μυκόνου. Μπλάκμον
Blackmon ζητάνε αντιαθλητικό εκεί. Κλέψαν την μπάλα. Τέταρτο φάουλ είναι σίγουρα του Μάντεν, που πιέσαν σωστά οι παίκτες Μυκόνου. Φωνάζουν όλοι για αντιαθλητικό φάουλ. Θα πάνε οι διαιτητές στο instant replay. Θα πάνε στο instant replay. Η Μύκονος που βγάζει άμυνες στο τελευταίο λεπτό του αγώνα. 6 πόντους μπροστά η Δόξα Λευκάδας. Η Μύκονος σίγουρα θέλει τρίποντο για να μπορέσει να μειώσει τη διαφορά και να είναι σε απόσταση βολής. Αν είναι αντιαθλητικό είναι 2 βολές και μπάλα δικιά τους. Το θέμα είναι να είναι και εύστοχες οι βολές. Πολύ σωστά τα λες, coach. «47 δευτερόλεπτα για τη λήξη του αγώνα. 70-76 το σκορ. 4 φάουλ ο Ματαλιωτάκης. Δεν έχει χρεωθεί ακόμα το φάουλ στον Μάντεν. Έχει 4 και ο Μάντεν. Περιμένουμε να δούμε αν θα γίνει αναβάθμιση του φάουλ από τους διαιτητές. Οι διαιτητές είδαν το instant replay και δίνουν απλό φάουλ και 2 βολές. Διαμαρτυρίες εκεί από τους παίχτες της Μυκόνου. Γίνονται και οι αλλαγές. Βγαίνει ο Μαυροβροϊδάκος και στη θέση του μπαίνει ο Γκάτζο για την ομάδα της Δόξας Λευκάδας. Απλό φάουλ, άρα δεν υπάρχει δικαίωμα για βολές. Η επαναφορά από την πλάγια γραμμή δείχνουν οι διαιτητές. 70-76 το σκορ και η μπάλα στα χέρια της Μυκόνου. Ευστρατείου ψάχνει, βρίσκει εκεί το Σκουλίδα. Σκουλίδας πάει στο drive και παίρνει το φάουλ από τον Γκάτζο. Τέταρτο, έχουμε βολές, είναι το 5ο ομαδικό για την ομάδα της Λευκάδος. Σκουλίδας στη γραμμή. Είναι αρκετά εύστοχος ο Διονύσης ο Σκουλίδας. Λογικά βολές και 4 τέταρτα πίεση να κλέψουν μια μπάλα. Σκουλίδας θα ευστοχίσει. 6 στις 7. Πάει στους 16 πόντους. 2 στα 2 δίποντα. 2 στα 4 τρίποντα. Έχει μία assist, 4 rebound και ένα λάθος. Από τους διακριθέντες σήμερα της Μυκόνου. Σκουλίδας θα ευστοχίσει και στη δεύτερη και θα μειώσει κι άλλο. 72-76. 43 δευτερόλεπτα. Πιέζει σε όλο το γήπεδο η Μύκονος με το Σίλας εκεί. Blackmon, Μάντεν. Θα προσπαθήσουν, έχει φύγει όμως εκεί πέρα από τη θέση του ο Κανονίδης. Έξω η μπάλα. Στον Γκάτζο και από εκεί στο Μάντεν προσπαθεί να κλέψει ο Blackmon και κάνει φάουλ, σωστό φάουλ. Τρίτο ομαδικό για τη Μύκονο στα 30 δευτερόλεπτα. Με 30 δευτερόλεπτα να απομένουν για τη λήξη του παιχνιδιού. 72-76 μπροστά η Λευκάδα. Η Μύκονος έχει ένα φάουλ ακόμα να κάνει που δεν είναι οδηγήσει βολές. 14 δευτερόλεπτα για να εκτελέσει επίθεση η ομάδα της Λευκάδος. Θα τώρα προφανώς. Στην επαναφορά τώρα και έχουμε... Από το επόμενο φάουλ βολές. Δίνουν φάουλ εκεί οι παίκτες της Μυκόνου. Ήταν το τρίτο και για τον Κανονίδη. Πλέον ότι φάουλ γίνει έχουμε βολές. Εκατέρωθεν. Στην επαναφορά ο Μάντεν. Στο out που είναι ψηλό παιδί, μπας και κλέψει μια μπάλα, μήπως κάνει ένα deflection. Και έχουμε time out. Με time out από την ομάδα της Δόξας Λευκάδος. Στο σχηματάρι ο Κόρυβος θα πάρει μια νίκη. 65-89 το σκορ με 22 δευτερόλεπτα να απομένουν για τη λήξη του αγώνα. Παπάγουνη Αρίστ καλά κρατεί εκεί το ντέρμπι. 77-77. Να έχει λήξει η παράταση και να πηγαίνουμε για δεύτερη παράταση εκεί πέρα. Θυμίζω τελικά Ελευθερούπολη Πρωτές Βούλας 74-70. Νεανική Εστία Μεγαρίδος Ηρακλής 89-79. Τρίτη ήταν για την ομάδα του Ηρακλή. Η Μεγαρίδα ανεβαίνει στον βαθμολογικό πίνακα. Έσπερος Λαμίας Πανερυθραϊκός 74-80 με 2 δευτερόλεπτα για τη λήξη. Ο Πανερυθραϊκός θα πάρει μια νίκη μέσα στη Λαμία, δεν πιστεύω να αλλάξει κάτι εκεί. Η Χάνθ θα χάσει
από το ψυχικό 51-61. Πολύ χαμηλό σκόρ είχαμε εκεί στη Θεσσαλονίκη εντός έδρας. Και Τρίκαλα Βίκος Ιωαννίνων θα ξεκινήσει αργότερα, θα γίνει αύριο αυτό το παιχνίδι. Είναι ορισμένο αύριο στις 3 ώρα το μεσημέρι. Στα δικά μας τώρα 72-76 με 29 δευτερόλεπτα να απομένουν για τη λήξη του αγώνα. Για να δούμε την πίεση της Μυκόνου τώρα. Πενθυμίζω η Μύκονος εκεί το προβάδισμα μέχρι και τα μέσα του τρίτου δεκαλέπτου. Την επαναφορά τώρα, Μάντεν, αλλάζει πάρα πολύ ωραία Παντελιωτάκης. Πολύ ωραία ο Πόζογλου, παίρνει την μπάλα, τη συγκρατεί, όχι. Θα λήξει η επίθεση. Μπλοκ εκεί. Τι έχουν δώσει βήματα οι διαιτητές. Η μπάλα για την Μύκονο. Έκανε λάθος εκεί ο Γκάτζο, πολύ καλή άμυνα εκεί πέρα από Πόζογλου και Κανονίδη. Ο κύριος Γιάνγκος βγάζει το Σίλας, επαναφέρει το Μπλάκμον για το σουτ. Βγάζει για την επίθεση το Σίλα. 17,8 δευτερόλεπτα για τη λήξη του παιχνιδιού, 72-76. Με δίποντο πάει διαφορά στο καλάθι, με τρίποντο στον έναν. Για να δούμε. Ευστρατείου στην επαναφορά. Ποιος εκεί, ποιος? Στον Κανονίδη έξω από τα 6,75. Σκουλίδας δεν παίρνει το σουτ. Πιέζεται από 2. Κανονίδης πολύ μακρινό σουτ. Εύστοχος ο Κανονίδης. 75-76. Μειώνει στον πόντο. Θρίλερ και πάλι. Πολύ δύσκολο σουτ του Κανονίδη. Δείχνει την κλάση του. Φτάνει τους 8 πόντους. Δεν ήταν καλός. Δεν ήταν μάλλον τόσο καλός όσο μας έχει συνηθίσει από τα προηγούμενα παιχνίδια. Χτυπάει όμως 10 δευτερόλεπτα πριν να λήξει ο αγώνας με τρίποντο και μειώνει τη διαφορά στον πόντο. Συγκλονιστικό καλάθι, με αποφασιστικότητα σούταρε ο Κανονίδης και έβαλε ένα τρίποντο, έφερε το παιχνίδι στα ίσια. Μένει να δούμε τώρα την άμυνα και τι τρόπο θα προσεγγίσει, να πάει μάλλον στις βολές, να κερδίσει χρόνο για μια επίθεση ακόμα η Μύκονος. Ναι, coach. Ίσως να θέλει να κλέψει κιόλας. Θα το δούμε στην πρώτη φάση, σίγουρα θα θέλει να κλέψει. Πιστεύω αν δεν καταφέρουν θα πάνε σε γρήγορο φάουλ ώστε να σταματήσουν το ρολόι. Πολύ καλή η Μύκονος, δείχνει ψυχή στα τελευταία λεπτά, τα έχουμε δει και πέρυσι σε αρκετούς αγώνες αυτό. Δεν παρατάει ποτέ κανένα παιχνίδι. Ενώ στα προηγούμενα παιχνίδια, εκτός από το προηγούμενο, στα πρώτα δύο παιχνίδια ήταν ντέρμπι τα μάτς, αλλά βρισκόταν η Μύκονος μπροστά στο σκορ. Για να δούμε αν μπορεί να καταφέρει κάτι η Μύκονος που χάνει με 1 πόντο. Την μπάλα την παίρνουν από πίσω. Ξανά έξω ο Μπλάκμον, μέσα ο Σίλας. Αυτό που μέσα και να κλέψει πάλι μια μπάλα. Full press σε όλο το γήπεδο η ομάδα της Μυκόνου. 10,7 δευτερόλεπτα, δραματικά δευτερόλεπτα εδώ στο κλειστό Παναγιώτη Χανιώτη. Ο Γκάτζος στην επαναφορά με το Σίλα μπροστά του. Βρίσκει το Μάντεν, ξεχάστηκε Ευστρατείου. Κάνει το φάουλ γρήγορα πάνω στο Μάντεν. 8,9 για τη λήξη του αγώνα. Ο Μάντεν θα πάει στη γραμμή για 2 βολές. Και έχουμε αλλαγές για την ομάδα της Μυκόνο. Μέσα ο Μπλάκμον, έξω ο Σίλας. Που μια Μύκονος που συνεχίζει με Ευστρατείου, Μπλάκμον, Κανονίδη, Σκουλίδα και Πόζογλου. Ενώ για τη Δόξα Λευκάδος, ενώ γίνεται πανδαιμόνιο στο γήπεδο, φωνές για να στοχίσει ο Μάντεν. Σαχπαζίδης, Ματαλιωτάκης, Κάτσο, Σμιθ και Μάντεν που είναι στις βολές. Μάντεν, εύστοχος στην πρώτη βολή, 75-77 στους 2 η διαφορά. Με σκάρτα 9 δευτερόλεπτα να μένουν για την επίθεση της Μυκόνου. Μάντεν. Αν βάλει και τη δεύτερη λογικά θα παίξουν. Λέει ο κότσα time out, να δούμε ανοιχτή time out. Για να δούμε τι θα γίνει. Θα παίξουν άμυνα λίγο να περάσει ο χρόνος και τελικά θα βρεθούν σε μια κατάσταση φάουλ, γρήγορο φάουλ. Μάντεν εύστοχος και στη δεύτερη είχε διώξει εκεί πέρα την άμυνά του. Πάνε πίσω. Να περάσει. Η μπάλα στα χέρια του Κανονίδη. Ευστρατείου. Δεν δίνουν φάουλ οι διαιτητές εκεί. 3-4, ένα τρίποντο εκεί. Θα ευστοχίσει και έχουμε λήξη του μάτς από τον Γκάτζο. Δεν δώσαν φάουλ οι διαιτητές.
Λήξη του αγώνα, κυρίες και κύριοι. Πρώτη ήττα για την Μύκονο. Εντός έδρας ήττα με 75-81. Ο Κωνσταντίνος Αναδίου προσπάθησε να πάρει το φάουλ του τελευταία επίθεση. Δεν είδαν τίποτα οι διαιτητές. Δεν χρησιμοποιήθηκε